Καλησπέρα σε όλες και όλους. Κυρία Ζορμπαλά, αγαπητή Δίνα, ευχαριστώ θερμά και για την πρόσκληση και για την ευκαιρία που μου έδωσες να παρουσιάσω ένα μέρος της έρευνας σε εσάς. Λυπάμαι που αυτή η συζήτηση δεν γίνεται διαζώσεις. Οι συνθήκες αυτή τη φορά δεν το επέτρεψαν, αλλά επιφυλάσσομαι για το μέλλον. Είμαι βέβαιος ότι θα έχουμε πολλές ευκαιρίες για να τα πούμε και από κοντά. Ο τίτλος της δικής μου ομιλίας είναι «Σε γνωρίζω από το Πυθαγόριο θεώρημα». Γνωρίζετε ότι οι ακαδημαϊκοί πολλές φορές δίνουν τίτλους με όρους marketing, γιατί θέλουν να χρησιμοποιήσουν κάτι πιο πιασάρικο ως τίτλο. Και η αλήθεια είναι ότι δεν συνηθίζω να κακοποιώ τον εθνικό ύμνο, αλλά ευελπιστώ ότι στο τέλος αυτής της ομιλίας θα σας πείσω ότι είναι εν τέλει ένας πολύ δόκιμος όρος για να περιγράψει αυτά που θα ακούσετε σήμερα. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με μια προσωπική ιστορία. Εγώ εργοδοτήθηκα στο τμήμα Ιστορίας και Φιλοσοφίας Επιστήμης το 2017. Το 2017 παράλληλα ανέλαβα τη διδασκαλία ενός μαθήματος Ιστορίας των Μαθηματικών στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα που έχουμε εδώ, Ιστορίας και Φιλοσοφίας της Επιστήμης και της Τεχνολογίας. Και εκεί γνώρισα έναν φοιτητή, τον Νίκο τον Παπαϊωάννου. Ο Νίκος ο Παπαϊωάννου είναι δικός σας απόφοιτος, είναι απόφοιτος του Τμήματος Μαθηματικών του Πανεπιστημίου του Αιγαίου και τώρα είναι διευθυντής στο Γυμνάσιο Ινοφύτων. Ο Νίκος ήθελε τότε να κάνει μια διπλωματική εργασία με θέμα την εισαγωγή της άλγευρας στον ελληνόφωνο κόσμο κατά την περίοδο της Οθωμανικής κυριαρχίας. Εγώ δεν είχα ασχοληθεί καθόλου με αυτή την περίοδο, είχα ασχοληθεί μέχρι και με την ιστεριαρχαιότητα. Οι γνώσεις μου για το θέμα ήταν ελάχιστες, αλλά όταν είσαι πρωτοδιόριστος κάπου δύσκολα λες όχι. Έτσι ξεκίνησα τη διαδικασία της εποπτείας, η οποία κράτησε πάνω από 1 χρόνο, και κατά τη διάρκεια αυτής της εργασίας νομίζω ότι μπορεί να έμαθα περισσότερα πράγματα από τον Νίκο. Αναγκάστηκα να διαβάσω ένα μεγάλο μέρος της βιβλιογραφίας για να κατανοήσω βασικά ερωτήματα. Γιατί υπήρχαν μαθηματικά κείμενα κατά τη διάρκεια της τουρκοκρατίας? Διάβαζαν οι άνθρωποι μαθηματικά? Γιατί, για ποιο λόγο κάποιος να θέλει να μάθει άλγευρα, ενώ φαντάζομαι ότι είχε πιο σοβαρά θέματα να ασχοληθεί στην καθημερινότητά του? Η διπλωματική εργασία του Νίκου προχώρησε, είχε άλλο θέμα, άλλο στόχο, αλλά το ενδιαφέρον είναι ότι κατά την εκπόνηση αυτής της εργασίας το 2018, θυμίζω, προέκυψε ξαφνικά ένα απρόσμενο για μένα έβριμα. Πλέον είναι απολύτως εξηγήσιμο με αυτά που θα ακούσετε. Το έβριμα ήταν το εξής. Στο έργο του Κοσμά Μπαλάνου, ο Κοσμάς Μπαλάνος γράφει 1798, δεξιά, μάλλον να το πάρω αλλιώς, ολοκληρώνεται το μέρος της αριθμητικής και θα ακολουθούσε το μέρος της άλγευρας στο έργο του, και ξαφνικά στη μέση, ανάμεσα και οριακά κρυμμένο, ανάμεσα στα δύο μέρη, υπάρχει αυτή η σελίδα, δηλαδή είναι μέρος της σελίδας αυτό που βλέπετε, που εμφανίζονται 4 ποίηματα, 4 μικρά επιγράμματα αφιερωμένα στην άλγευρα. Εάν τα διαβάσει κανείς, θα επανέλθω σε αυτό το κείμενο μετά, θα συνειδητοποιήσει ότι δεν έχουν άμεση σχέση με τα μαθηματικά, περισσότερο θέλουν να περιγράψουν την κατάσταση στην οποία βρίσκεται η χώρα. Ωραία. Και αυτό ήταν πάρα πολύ περίεργο. Ένα κρυμμένο ποίημα στη μέση ενός μαθηματικού βιβλίου άλγευρας μέσα στην τουρκοκρατία ήταν ένα καμπανάκι. Ήταν ένα καμπανάκι, μια πρώτη προειδοποίηση ότι ενδέχεται τα μαθηματικά κείμενα να μην είναι μόνο μαθηματικά κείμενα. Ωραία. Μπορεί να είμαστε συνηθισμένοι, πολλές φορές χρησιμοποιούμε τεχνικά εγχειρίδια και το μεγαλύτερο μέρος τους είναι τεχνικό, έχουν τεχνικό χαρακτήρα. Επομένως, το περιορισμένο λεξιλόγιο, οι συμβολισμοί, η θεματολογία, το αντικείμενο το ίδιο, μας προειδεάζει ότι μάλλον αυτά τα κείμενα έχουν μία θεματική. Εν τούτοις όμως, όπως θα κάνουμε μία περίληψη ενός ερευνητικού project, θα αναφερθώ σε λίγο, το οποίο θα μας δείξει ότι τα μαθηματικά κείμενα στην τουρκοκρατία περιέχουν πάρα πολλά μη μαθηματικά μέρη.
εικόνες, επιγράμματα, τίτλους, αφιερώσεις, λίστες με συνδρομητές. Πάρα πολλά στοιχεία τα οποία δεν είναι μαθηματικά καθαρά από τη φύση τους, αλλά υπηρετούν άλλους στόχους. Αφού λοιπόν εντοπίστηκε ένα ερευνητικό ερώτημα το 2018, τέλος του 2018, όταν ολοκληρώθηκε η διπλωματική, ξεκινήσαμε μαζί με τον Νίκο τη συγγραφή ενός άρθρου. Το άρθρο ολοκληρώθηκε, δεν έχει ακόμα δημοσιευθεί, θα δημοσιευτεί πολύ άμεσα. Και αυτό είναι το θέμα της σημερινής παρουσίασης. Το άρθρο που έχουμε γράψει με τον Νίκο τον Παπαϊωάννου. Ένα μέρος της έρευνας θα παρουσιαστεί εδώ. Αντιλαμβάνεστε ότι περάσαμε τα τελευταία 6 χρόνια διαβάζοντας το σύνολο των πρωτογενών πηγών και ένα πάρα πολύ μεγάλο μέρος της βιβλιογραφίας είναι η σύνοψη που θα σας παρουσιάσω σήμερα. Λοιπόν, ας προχωρήσουμε λίγο στο βασικό ερώτημα. Υπάρχουν βιβλία, δεν χρειάζεται να διαβάσετε, όλα αυτά είναι μικρά γράμματα, αλλά θα μπορέσετε να τα δείτε στη συνέχεια όταν θα ανέβει το βίντεο. Υπάρχουν βιβλία, κυκλοφορούν βιβλία μαθηματικών κατά την περίοδο της τουρκοκρατίας. Η απάντηση είναι σχεδόν σαφής, δηλαδή ναι, η απάντηση είναι σαφής. Ο αριθμός είναι δεν είναι απολύτως σαφής. Πάνω σε αυτά έχει δουλέψει ο Γιάννης ο Καράς, ετοιμάζοντας πριν από 30 περίπου χρόνια ένα κατάλογο. Κυκλοφορούν περίπου 40 βιβλία μαθηματικών από ας πούμε μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης μέχρι και την Επανάσταση του 1821, περίπου 40 βιβλία. Τώρα, αυτά τα βιβλία δεν είναι... η λίστα που σας δίνω εδώ πέρα είναι βιβλία αριθμητικής, άλγεβρας και γεωμετρίας. Υπό μία διευρυμένη έννοια, μαθηματικά βιβλία είναι και τα βιβλία της μηχανικής και της φυσικής και της αστρονομίας. Άρα είναι περιορισμένη αυτή η λίστα σε σχέση με το σύνολο του έργου που θα μπορούσε να κληθεί μαθηματικό με την ευρύτερη έννοια. Επίσης, εδώ η λίστα δεν παρουσιάζει τα χειρόγραφα κείμενα. Τα βιβλία που βλέπετε είναι βιβλία που τυπώθηκαν σε τυπογραφείο, δηλαδή υπάρχει και μια οικονομική διάσταση στην παραγωγή αυτών των έργων. Τυπώθηκαν και κυκλοφόρησαν, ορισμένα σε λίγα, ορισμένα σε περισσότερα αντίτυπα. Υπήρχαν όμως και χειρόγραφα τα οποία είναι ίδια με αυτά που τυπώθηκαν ή και διαφορετικά. Αυτά για τα οποία θα συζητήσω σήμερα είναι τα έντυπα. Το συμπέρασμα δεν αλλάζει, όπως θα δείτε, είναι αρκετό το υλικό, αλλά προφανώς υπάρχει και πεδίο για περισσότερη έρευνα. Τώρα να αναφέρω και κάτι, ότι ευτυχώς σχεδόν όλα τα βιβλία που βλέπετε είναι πλέον ψηφιοποιημένα. Σε απλή μορφή, σε PDF μορφή, αλλά και πάλι είναι και ορισμένα και σε καλή ανάλυση μάλιστα, αρκετά ώστε ένας ερευνητής να μπορεί να έχει μια εποπτεία. Και εσείς δηλαδή μπορείτε να έχετε εποπτεία των βιβλίων αυτών και να επιβεβαιώσετε αυτά που θα ακούσετε σήμερα. Μία ιστοριογραφική παρατήρηση. Όλα αυτά τα βιβλία δημοσιεύονται σε βάθος 3-3,5 αιώνων. Άρα, το να μιλήσει κανείς για αυτά τα βιβλία όλα μαζί σαν να αποτελούν ενιαία κατηγορία είναι προβληματικό. Γιατί αυτοί οι συγγραφείς ζουν σε διαφορετικές περιόδους, σε διαφορετικούς χώρους, οι οποίοι ενδέχεται να μην βρίσκονται υπό Οθωμανική διοίκηση καθόλου και κάποιοι να βρίσκονται αναπεριόδους. Επίσης, δραστηριοποιούνται σε διαφορετικές κοινότητες, έχουν δικά τους ακροατήρια, εκδίδουν τα βιβλία τους για διαφορετικούς σκοπούς. Για κάποιους είναι εκπαιδευτικοί σκοποί, για κάποιους υπάρχουν και προσωπικοί λόγοι για τους οποίους γίνονται οι εκδόσεις. Επομένως, και να πω ότι αυτά εκδίδονται στο εξωτερικό, σε χώρες της Δύσης, με διαφορετικούς τρόπους γίνεται η πληρωμή, άλλοι με μέθοδο συνδρομητών, άλλοι με ιδιωτικές χρηματοδοτήσεις, άλλοι πληρώνουν οι ίδιοι. Θέλω να πω ότι η εικόνα είναι πάρα πολύ σύνθετη. Επομένως, δεν θα ακούσετε σήμερα μια λεπτομερή περιγραφή για τον κάθε συγγραφέα και το κάθε έργο. Αλλά για τους σκοπούς της σημερινής παρουσίασης μας αρκεί να κάνουμε μια βασική ταξινόμηση. Και η βασική ταξινόμηση αυτών των βιβλίων, όλων των 40 βιβλίων που βλέπετε, είναι η εξής. Λοιπόν, έχουμε τα βιβλία της λεγόμενης, έτσι απλά ονομαστικά, πρώιμης περίοδου και τα βιβλία της ύστερης περίοδου. Ποιες είναι οι ουσιώδεις διαφορές? Τα βιβλία της πρώιμης περίοδου, από το 15ο μέχρι το 18ο αιώνα,
είναι αριθμητικά ελάχιστα. Έχουμε ελάχιστα βιβλία, 5-6 βιβλία κυκλοφορούν. Το πιο μάλλον, να πω, και είναι και δύο ειδών αυτά τα βιβλία. Έχουμε τα βιβλία τα οποία είναι παλιά βυζαντινά βιβλία, όπως τα έργα του Ψελού, για παράδειγμα, κάποια έργα του Ψελού, τα οποία μετά την τυπογραφία τυπώνονται και κυκλοφορούν. Έχουμε και τέτοια βιβλία και έχουμε και βιβλία που γράφονται μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης και αυτά τα βιβλία έχουν κυρίως πρακτικό χαρακτήρα. Το πιο διάσημο από αυτά, φαντάζομαι ορισμένοι θα το γνωρίζετε, είναι το λεγόμενο Γλιτζούνι. Είναι ένα βιβλίο που εκδόθηκε το 1569 από τον Εμμανουήλ Γλιζόνιο. Ο τίτλος του βιβλίου είναι «Βιβλίων πρόχειρων της πάση, περιέχων την πρακτική αριθμητική και τη λογαριαστική». Ο τίτλος είναι δηλωτικός του χαρακτήρα του έργου, γιατί αυτά τα έργα της πρώιμης περίοδου κυρίως περιέχουν οδηγίες εκτέλεσης θεμελιωδών πράξεων. Περιέχουν ακόμη λυμμένα παραδείγματα, πολλές φορές και με Ινδοαραβικά και με αρχαιοελληνικά σύμβολα. Έχουν μετατροπές νομισμάτων, παραδείγματα από εμπορικές πράξεις. Θα σας διαβάσω έναν άλλο τίτλο ενός έργου, ο οποίος είναι πολύ δηλωτικός. Είχαν αυτούς τους εκτενείς τίτλους. Ακούστε τίτλο. Είναι η πρακτική των λογαριασμών. Ήγουν νέα ευκολοτάτη εφεύρεσης. Διανακάμει τεινάς κάθε μεγάλων λογαριασμών εις τα πουλήματα, αγοράσματα, μέτρα, ζύγια, με κάθε λογής τιμήν και με κάθε λογής αργύρια εις όλα τα μέρη του κόσμου. Είναι ο δηλωτικός ο τίτλος της χρήσης, του χαρακτήρα που έχουν αυτά τα εγχειρίδια. Τώρα, αν περάσουμε στην ύστερη περίοδο, ο αριθμός μεγαλώνει. Το 90% των κειμένων δημοσιεύεται κατά την ύστερη περίοδο. Υπάρχουν ακόμη τα πρακτικά εγχειρίδια, όχι μόνο υπάρχουν, επανεκδίδονται. Το Γλιζούνι, ας πούμε, τυπώνεται μέχρι το 1818, αν δεν κάνω λάθος. Γνωρίζει πολλές επανεκδόσεις. Και έχουμε και πρακτικά εγχειρίδια, αλλά τα περισσότερα κείμενα αποτελούν μεταφράσεις από τη Δύση ή συμπιλήματα ή ακριβώς μεταφράσεις λέξη προς λέξη, είτε παραφράσεις έργων από το εξωτερικό και τυπώνονται στο δυτικό κόσμο. Όταν λέω δυτικός κόσμος εννοώ αυτό που ονόμαζαν οι ίδιοι εσπερία, κυρίως στις χώρες της Ιταλίας, της Γερμανίας και καμιά φορά ο όρος περιλαμβάνει ακόμη και τη Ρωσία. Τώρα, η διαδικασία της μετάφρασης αυτών των έργων ήταν εξαιρετικά σύνθετη σε ορισμένες περιπτώσεις και δεν γίνονταν ολόκληρη σε ένα στάδιο. Θα σας διαβάσω πάλι ένα ενδεικτικό τίτλο, αυτή τη φορά είναι από έργο της ύστερης περίοδου και λέει ο τίτλος «Είναι στοιχεία αριθμητικής και άλγευρας, τα οποία συγγραφέντα γαλλιστή παρά του αβάδελα καηλέ, μετά δε μεταφρασθέντα εις των Ρωμαίων διάλεκτων από τον ιατροφιλόσοφο Σπυρίδων Ασάνη και μετά, λέει, τελευταίον στην Ελληνίδα μετερμήνευσε ο Ιωνάς ο Σπαρμιώτης». Δηλαδή 3 στάδια τουλάχιστον να περάσει από μια λόγια μορφή της ελληνικής γλώσσας σε άλλη. Τώρα, το ενδιαφέρον και το κοινό χαρακτηριστικό όλων αυτών των έργων είναι ότι περιέχουν, πέρα από το περιεχόμενο, θα μιλήσουμε ελάχιστα για το περιεχόμενο σήμερα, το μαθηματικό περιεχόμενο, περιέχουν και μέρη που δεν είναι αμιγώς μαθηματικά. Αναφέρομαι σε τίτλους, προμετωπίδες, προλόγους, αφιερώσεις, εικόνες και επιγράμματα. Και αυτά τα στοιχεία προσφέρουν ένα ενδεχομένως σε εμάς απρόσμενο βήμα στους συγγραφείς και στους εκδότες αυτών των έργων για να μεταφέρουν απόψεις οι οποίες δεν είναι υπό αυστηρή έννοια μαθηματικές. Και όταν τα κοιτάξουμε όλα αυτά, εντοπίζεται ένα θεμελιώδες αφηγηματικό μοτίβο. Ψάχνουμε να βρούμε σε αυτά τα κείμενα εάν υπάρχουν περιγραφές τις οποίες ο συγγραφέας παραθέτει και θεωρεί ότι εκφράζει την ταυτότητα του συγγραφέα και του ακροατηρίου. Δυστυχώς δεν ακούμε τη φωνή του ακροατηρίου με αυτή τη μεθοδολογία, ακούμε τη φωνή του συγγραφέα, αλλά ο συγγραφέας πάντα σε όλες τις περιπτώσεις ταυτίζει τον εαυτό του σχεδόν με το ακροατήριό του. Και όταν κοιτάξουμε αυτά τα κείμενα υπάρχει ένα θεμελιώδες μοτίβο σχεδόν σε όλα τα έργα. Υπάρχει ένα μοτίβο το οποίο αποτυπώνει ως μέρος της κοινής ταυτότητας
ένα ένδοξο, ένα πάλε ποτέ ένδοξο παρελθόν, και μαζί με αυτό το παρελθόν συνοδεύεται η περιγραφή του παρελθόντος με συναισθήματα θλίψης για την απώλεια της δόξας, της παλιάς δόξας. Ό,τι και να σημαίνει αυτό. Θα δούμε ορισμένα παραδείγματα. Ήδη αν πάμε στο γλυζούνι, θα ξεκινήσω ήδη από το γλυζούνι. Εμείς, λέει, περιγράφει τον εαυτό του ο συγγραφέας και τους αναγνώστες του. Εμείς, λέει, που στερηθήκαμε τη βασιλεία και γυμνοθήκαμε, λέει, από κάθε σοφία και επιστήμη. Δηλαδή, το κοινό στο οποίο απευθύνεται είναι ελληνόφωνο, προφανώς για να είναι σε θέση να διαβάσει το κείμενο, και το ταυτίζει με αυτούς που έχασαν τη βασιλεία, δηλαδή την Κωνσταντινούπολη, δηλαδή την Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Επίσης το ταυτίζει το κοινό του με τους Ορθόδοξους Χριστιανούς. Και το κάνει αυτό με δύο τρόπους. Πρώτα αναφέρεται ρητά, λέει ότι είναι ένα χρήσιμο για να εξυπηρετούν οι θεοσεβείς και οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί τις ανάγκες τους, και αναφέρεται στο τελευταίο μέρος του βιβλίου, που όπως και πολλά άλλα βιβλία περιέχουν υπολογισμούς της ημερομηνίας του Ορθόδοξου Πάσχα. Δηλαδή είναι ένα βιβλίο που πέρα από τις εμπορικές πράξεις σε βοηθά να προσδιορίζεις και την ημερομηνία του Πάσχα. Άρα αυτά δηλώνουν έτσι τον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβάνεται ένας συγγραφέας της πρώιμης περίοδου το κοινό του. Παρόμοιες περιγραφές εμφανίζονται σε πολλά. Συνήθως οι περιγραφές μιλάνε για το γένος των Ρωμιών και σε μία περίπτωση ή δύο, αν θυμάμαι καλά, και στο γένος των Γρεκών. Όλα αυτά παρουσιάζονται ως περιγραφές της ταυτότητας των αυτών που ο συγγραφέας περίμενε ότι θα διαβάσουν το έργο του. Τώρα, το ίδιο μοτίβο, ακριβώς το ίδιο όπως σας το περιέγραψα, εμφανίζεται προφανώς πιο έντονα, αφού έχουμε πιο πολλά κείμενα, εμφανίζεται και στα έργα της ύστερης περίοδου. Διαβάζουμε, για παράδειγμα, από το προήμιο ενός έργου του Δημήτριου Δάρβαρη, ο οποίος αναφέρει, λέει, το ημέτερο γένος, λέει, το οποίο μετά την ελεηνήν πτώση δεν έμεινε άλλο ημί, η εμπορία ως ιερά της Άγκυρα. Δεν απέμεινε τίποτα, λέει, στο γένος μας παρά το να κάνει εμπόριο. Επίσης έχουμε πάρα πολλές αναφορές στο πεπτοκός γένος, το γένος που εξέπεσε, και έχουμε και πολλές αναφορές, θα σας δείξω κι άλλες, για την ταπείνωση του γένους. Ωραία. Η πιο όμως δραματική περιγραφή, όλα αυτά είναι σε μαθηματικά κείμενα, θυμίζω. Λοιπόν, η πιο δραματική περιγραφή εντοπίζεται σε ένα κείμενο του Βενιαμίν του Λέσβιο. Αξίζει τον κόπο να σας τη διαβάσω. Περιγράφει, λέει, την Ελλάδα. Είμαστε στην ύστερη περίοδο, 1818 αν δεν κάνω λάθος, και λέει, η οφθαλμή της είναι κεκυλωμένη, τα χείλη της μεμαραμένα, το κάλος της εσβεσμένον, η μορφή της υφανισμένη, άπασα η ζωική της δύναμη μηδενισμένη, τα πνευματώδη της ρευστά εξωστραγισμένα και ενενή λόγος ζωφερός θάνατος εζωγραφισμένος επί του προσώπου αυτής, θέαμα φοβερών και φρικόδεσης τους ορώντας. Αυτό είναι η περιγραφή του Βενιαμίν του Λέσβιου για την κατάσταση της χώρας, για το αναγνωστικό του κοινό, για το μαθηματικό του σύγγραμμα. Τώρα, όλο αυτό είναι κοινό, είναι θεμελιώδες, εμφανίζεται παντού. Υπάρχει ωστόσο μια ουσιαστική διαφορά, την έχω ήδη υπενηχθεί, που εμφανίζεται στα κείμενα της ύστερης περίοδου. Εμφανίζεται ενώ πριν δεν είχε εμφανιστεί, τουλάχιστον δεν καταφέραμε να το εντοπίσουμε διαβάζοντας όλα αυτά τα κείμενα, όρος Ελλάς ή όλα τα παράγωγα του όρου Ελλάδα. Αυτό είναι προϊόν της ύστερης φάσης των κειμένων. Θα σας δείξω ορισμένα παραδείγματα. Συνεχίζουμε από το ίδιο απόσπασμα που είδαμε πριν. Θα πάμε σε ένα άλλο κείμενο, το 708. Είναι μια σχετικά πρώιμη αναφορά του 1708, η οποία λέει «Πάλιν άρχισεν η Ελλάδα να ανθίζει και το γένος των Ρωμαίων εξύπνησεν από τον βαθύν ύπνον της απαιδευσίας». Και υπάρχει ένα στοιχείο για την επανάκληση, έχω αναφερθεί σε αυτό, της αποστερημένης δόξας. Τώρα, έχουμε πάρα πολλές τέτοιες περιγραφές. Θα δώσω ορισμένα παραδείγματα. Στα στοιχεία αριθμητικής και άλγευρας του 1797 που εκδίδει ο Ιωνάς Παρμιώτης, έχουμε μια αφιέρωση στον ηγεμόνα της Ουγγροβλαχίας, τον Ιωάννη τον Μουρούζη,
το οποίο λέει, αναφέρεται στο καθημάς των Ελλήνων γενός. Οι αρχαίοι φιλόσοφοι, οι αρχαίοι Έλληνες φιλόσοφοι περιγράφονται ως πρόγονοι. Σε ένα άλλο κείμενο, στην Προμετωπίδα του Μεθόδιου Ανθρακίτη, στην Οδό Μαθηματικής, οι ιδέες περιγράφονται ιδεών Παλάνου δια Ελλάς. Και μετά, σε ένα άλλο κείμενο, παραδείγματα σας δίνω τώρα, οι συνδρομητές ενός έργου που εκδίδεται το 1802 περιγράφονται ως παιδιά των Ελλήνων και ελληνογενείς. Και εμφανίζεται η παρόμοια φρασιολογία σε πάρα πολλά βιβλία. Τώρα, δεν θέλω να μπερδευτούμε. Το τι εννοεί και το τι καταλαβαίνει ο συγγραφέας χρησιμοποιώντας τον όρο Ελλάς, Έλληνες, παιδιά των Ελλήνων, δεν είναι καθόλου σαφές και σίγουρα δεν είναι συγκεκριμένο για τον κάθε συγγραφέα. Επίσης, δεν είναι σαφές εάν αναφέρονται, αν έχουν στο μυαλό τους κάποια Ελλάδα με γεωγραφικό προσδιορισμό. Είναι πολύ σημαντικό το ότι μάλλον δεν έχουν μια εικόνα η οποία μοιάζει με αυτό που μπορεί να φαντάζεται ο καθένας. Ο καθένας έχει διαφορετικές εντυπώσεις. Πάντως, η ορολογία υπάρχει και να σημειώσουμε προφανέστατα είναι ένα χαρακτηριστικό που δεν εμφανίζεται μόνο στα μαθηματικά κείμενα. Η εμφάνιση της ορολογίας σχετίζεται με όλες τις συζητήσεις περί νεοελληνικού διαφωτισμού και είναι χαρακτηριστικό όλης της λόγιας παράδοσης της εποχής. Τι το καινούργιο υπάρχει? Ότι σε όλες τις συζητήσεις για τον νεοελληνικό διαφωτισμό, κατά κανόνα, τα μαθηματικά κείμενα μένουν απ' έξω. Ενώ τώρα βλέπουμε ότι οι επόμενες συζητήσεις που πρέπει να γίνουν από τους ιστορικούς του διαφωτισμού πρέπει να συμπεριλάβουν στις συζητήσεις τους και τις αναφορές που εμφανίζονται στα μαθηματικά κείμενα. Τώρα, ένα ενδιαφέρον ερώτημα που προκύπτει εδώ, πάρα πολύ ενδιαφέρον, ωραία, θα πείτε εσείς, ωραία κύριε Σιάλαρε, μας λέτε ότι δεν έχουν το ίδιο χαρακτηριστικό, η ίδια ορολογία εμφανίζεται και σε άλλα κείμενα, άρα σιγά, και τι έγινε, ωραία, προσθέσαμε αυτά τα κείμενα μέσα, δεν έγινε και κάτι. Εδώ είναι το ενδιαφέρον, γιατί η ερώτηση είναι εξής. Έχουν χαρακτηριστικά τα μαθηματικά κείμενα που λόγω της φύσης του αντικειμένου δεν τα έχουν τα άλλα κείμενα και πάλι πατάνε πάνω στη συζήτηση περί γένους, έθνους, χώρας και όλα αυτά? Η απάντηση είναι ναι. Σήμερα θα σας μιλήσω για 3 τέτοια χαρακτηριστικά, τα οποία είναι εγγενή στα μαθηματικά κείμενα και δεν εμφανίζονται σε άλλα. Και θα ξεκινήσω με το γεγονός ότι τα κείμενα της ύστερης περίοδου, πολλά από τα κείμενα της ύστερης περίοδου, περιέχουν ιστορίες των μαθηματικών. Εμφανίζεται η ανάγκη να υποθούν οι ιστορικές καταβολές των μαθηματικών. Ωραία, αυτό είναι το πρώτο χαρακτηριστικό. Και τι σημαίνει να υποθούν οι ιστορίες των μαθηματικών? Σημαίνει πρέπει να γίνει μια αφήγηση, η οποία να ξεκινά από κάπου και να τελειώνει κάπου. Ωραία, αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο, και μέσα σε αυτό το πλαίσιο, θα δούμε παραδείγματα, είναι η ανάγκη, έτσι όπως εμφανίζεται, να αναδειχθεί η ελληνικότητα ορισμένων μαθηματικών κλάδων. Οι συγγραφείς, θα το δείτε, νιώθουν πολύ έντονα την ανάγκη να υποστηρίξουν την ανάγκη ότι ορισμένες μαθηματικές επιστήμες είναι δημιούργημα του ελληνικού κόσμου, και μετά θα δούμε μία συμβολική αναπαράσταση των τεχνών, των μαθηματικών τεχνών, να αποχωρούν από τον ελληνικό κόσμο και να επιστρέφουν με τα ίδια τα κείμενα της ύστερης περίοδου, όπως σας περιέγραψα στην αρχή. Λοιπόν, πάμε να δούμε ορισμένα παραδείγματα. Για παράδειγμα, στην Οδό Μαθηματικής του Μεθόδιου Ανθρακίτη, το βιβλίο αυτό εκδίδεται το 1749 από τον Παλάνο Βασιλόπουλο. Παλάνος Βασιλόπουλος είναι ο πατέρας του Κοσμάν Παλάνου, στον οποίο έχω αναφερθεί πιο πριν, και ξεκινά ήδη στον πρόλογο ο Παλάνος να πει: ο στόχος μου είναι να θυμίσω στους νέους Έλληνες τι έκαναν οι παλιοί Έλληνες. Συνδέει δηλαδή το δικό του ακροατήριο με τους αρχαίους. Να υπενθυμίσω, λέει, παρά της πάλε έλυση θαυμασίας τε και ακριβεστάτης των μαθημάτων τούτων διδασκαλίας. Και προσέξτε τώρα, ξεκινάει να πει την ιστορία των μαθηματικών, αφιερώνει ελάχιστες γραμμές για το τι έγινε σε Αιγύπτιους, Ασσύριους, Χαλδαίους κτλ. Εντυπωσιακή. Ανοίγω μια παρένθεση να πω ότι ενδεχομένως και λόγω της επίδρασης από τη θρησκεία έχουμε και ορισμένες αναφορές για μαθηματικές συμβολές
από πρόσωπα της βίβλου, τον Μωυσή για παράδειγμα και τέτοια. Είναι λίγο προβληματικές αυτές οι αναφορές. Κλείνω την παρένθεση και για να επιστρέψει μετά και να αφιερώσει ένα μεγάλο μέρος της ιστορίας συγκεκριμένα για τις συμβολές των Ελλήνων, πολλές φορές και ονομαστικά για το τι έκανε ο καθένας, και να τονίζει κυρίως ότι πράγματα όπως η ευκλήδια γεωμετρία αποτελούν τα πιο θαυμάσια δημιουργήματα του ανθρώπινου μυαλού και αυτά είναι προϊόντα του αρχαίου ελληνικού κόσμου. Ένα σημείο θέλω να θίξω εδώ και σχετίζεται με την ιστορία της άλγεβρας. Θα έχετε ακούσει πολλά και από τις προηγούμενες ομιλίες σε αυτή τη σειρά διαλέξεων. Οι συγγραφείς της ύστερης περίοδου αισθάνονται την ανάγκη να υπερασπιστούν την πατρότητα, τις καταβολές της άλγεβρας. Και γράφουν, διαβάζουμε ένα παράδειγμα από τον Βενιαμίν το Λέσβιο. Έχουμε πολλά τέτοια παραδείγματα. Κατά δε, λέει, τας αρχάς του 4ου αιώνα, οι Έλληνες εφεύρουν την άλγεβρα και ο Διόφαντος υπήρξε αυτός ούτως ο εφευρέτης. Ορισμένοι άλλοι μάλιστα μιλάνε για την λαθασμένη ιδέα η οποία επικρατεί σε κάποιους χώρους στην Ευρώπη, ότι η άλγεβρα αποτελεί εφεύρεση των Αράβων και ότι αυτό πρέπει να διορθωθεί και η άλγεβρα να επιστρέψει στο χώρο στον οποίο δημιουργήθηκε. Εξού και η εισαγωγή εγχειριδίων άλγεβρας εκείνη την περίοδο. Τώρα, εδώ για τη συζήτηση για την άλγεβρα, εδώ μπαίνει και αυτό στο οποίο είχα αναφερθεί πιο πριν. Το έργο του Κοσμά Μπαλάνου και η εισαγωγή των 4 ηρωελέγιων επιγραμμάτων πριν τη συζήτηση για την άλγεβρα. Αν κοιτάξουμε τι λένε, το πρώτο επίγραμμα είναι αφιερωμένο στην άλγεβρα, η οποία εγκατέλειψε την Ελλάδα, λέει ο Κοσμάς ο Μπαλάνος, λόγω της υποδούλωσης και κατέφυγε στην Εσπερία. Και εκεί άνθησε. Τώρα όμως, λέει ο συγγραφέας του επιγράμματος, ο οποίος είναι μάλλον ο αδερφός του, το αναφέρει, αν προσέξετε, επίγραμμα Αναστασίου Μπαλανίδου Αυταδέλφου, ωραία, μάλλον ο αδερφός του Μπαλάνου, πρέπει, λέει, να επιστρέψει πίσω, μάλλον επιστρέφει πίσω χάρη στις προσπάθειές σου, Κοσμά. Ο ρόλος των λογίων, έτσι, των λογίων της ύστερης περίοδου. Το δεύτερο επίγραμμα είναι μια σύντομη δέηση στην Ελλάδα να αποδεχθεί την επιστροφή της άλγεβρας και λέει η Ελλάδα, εσύ που είσαι ο οίκος των μουσών, κρατήστε τον όρο οίκος των μουσών και μητέρα των σοφών αποδέξου την άλγεβρα. Και μετά τα 2 τελευταία επιγράμματα περιγράφουν, είναι το μοτίβο που έχουμε πει, ξανά εμφανίζεται η άθλια κατάσταση, άθλια Ελλάς που περιέπεσες, σήκωσε το βλέμμα σου, έχεις την ευχή να έχεις τώρα την άλγεβρα προϊόν των κόπων σου. Θα δώσω 2 ακόμη παραδείγματα εργαλειοποίησης της ιστορίας των μαθηματικών στην υπηρεσία του εθνικού λόγου. Το ένα παράδειγμα είναι από μάλλον και τα 2 παραδείγματα θα επιλέξω να σας πω, είναι από τον Κωνσταντίνο Κούμα. Ο Κούμας γράφει το 1807 και ξεκινάει το έργο του και αφού πει τα κλασικά, δηλαδή η Ελλάδα είπε στην Ναυάγιο, το γένος δυστύχησε, η βασιλεία, εννοώντας η Κωνσταντινούπολη, χάθηκε. Στη συνέχεια περιγράφει τα επιτεύγματα των αρχαίων Ελλήνων. Αλλά σε αντίθεση με τους άλλους, δεν σταματάει την αφήγηση στην ύστερη αρχαιότητα. Ο Κωνσταντίνος Κούμας συνεχίζει και λέει, συνεχίζει την ιστορία των αρχαίων ελληνικών μαθηματικών και την προεκτείνει και βάζει μέσα άτομα όπως ο Κωνσταντίνος Βαρδαλάχος, ο Δωρόθεος Πρόιος, ο Βενιαμίν ο Λέσβιος, τον οποίο έχουμε αναφερθεί. Και λέει, αυτή είναι η δάσκαλή του, η προηγούμενη γενιά από αυτόν. Εκτείνει δηλαδή τη γραμμή της ιστορίας μέχρι και την εποχή του. Και λέει, αυτοί, λέει, είναι άνδρες αληθώς Έλληνες, φιλόσοφοι πάντες δεινοί τη μαθηματική και του έργου της υπέρ της Ελλάδος πονούσι. Ωραία, δηλαδή μέσα από την καταγραφή της ιστορίας αυτός δημιουργεί και μια αφήγηση συνέχειας. Τώρα, το δεύτερο παράδειγμα, αυτό αφορμάται από μια παρατήρηση που είχε κάνει, την παρατήρηση την είχε κάνει ο καλός φίλος ο Ανδρέας Ζοπούλος. Θα επιστρέψω στην παρατήρηση, το κλείνω για λίγο, να δούμε λίγο. Υπάρχουν στο κείμενο του Κούμα, υπάρχουν ορισμένα μαθηματικά προβλήματα. Εδώ βλέπετε ένα παράδειγμα, είναι ο Θέωνας, ο Αλκιβιάδης,
ο Κλεόμβρωτος και ο Πισίστρατος που είναι μαζί 110 χρονών και ο Αλκιβιάδης έχει τριπλάσια ηλικία από το Θέονα, ο Κλεόμβρωτος διπλάσια του Αλκιβιάδη και ούτω καθεξής. Είναι ένα κλασικό πρόβλημα το οποίο λύνεται με άλγευρα. Προσέξατε κάτι εδώ. Πόσους Κλεόμβρωτους φαντάζεστε ότι γνωρίζει ο συγγραφέας στην υπόθωμανική κυριαρχία, στις ελληνόφωνες περιοχές που βρίσκονται υπόθωμανική περιεγραφία? Τα ονόματα που βλέπετε εδώ πέρα είναι όλα αρχαιοελληνικά. Και ενώ τα παραδείγματα στην αρχή εμφανίζονται Ανδρέας, Γιώργος, Γιάννης, εκείνη την περίοδο τα παραδείγματα αρχίζουν να έχουμε παραδείγματα σε μαθηματικά κείμενα τα οποία είναι αρχαιοελληνικά. Την παρατήρηση την έκανε ο Ανδρέας ο Πούλος, όπως σας είπα πριν, και γράφει το 90. Ιδιαίτερο στόχο, λέει, πρέπει να εξυπηρετεί και η χρήση αρχαιοελληνικών ονομάτων σε προβλήματα απλών υπολογισμών. Μάλλον πρόκειται για συγκεκριμένη ιδεολογική επιλογή, η οποία πρέπει να σχολιαστεί από τους μελετητές του ελληνικού διαφωτισμού. Αυτό που κάνουμε εμείς σήμερα δηλαδή, χάρη στην οξυδερκή παρατήρηση του 1990. Τώρα υπάρχει και προφανώς το φαινόμενο, πάλι το φαινόμενο δεν περιορίζεται, δεν είναι προϊόν των μαθηματικών κειμένων. Υπάρχει ένα φαινόμενο κατά την ύστερη περίοδο να δίνονται ονόματα και σε αντικείμενα, παραδείγματος χάρη σε πλοία, αλλά και σε παιδιά να δίνονται αρχαία ελληνικά ονόματα. Υπάρχει ένα ανέκδοτο, μια ανεκδοτολογική περιγραφή, την οποία μας τη δίνει ο μετέπειτα αξιωματικός του ναυτικού, ο Λεωνίδας ο Παλάσκας, ο οποίος είχε βαφτιστεί το 1819. Αυτή είναι ανεκδοτολογική, δηλαδή δεν είμαστε και σίγουροι ότι όντως έγινε. Είναι όμως ενδεικτική. Στα βαφτίσια του είχε πάει ο Αλή Πασάς και καταγράφεται η εξής μαρτυρία να έχει πει ο Αλή Πασάς, θυμίζω το όνομά του ήταν Λεωνίδας, και λέει: εσείς οι Έλληνες, λέει, κάτι μεγάλο έχετε στο κεφάλι σας. Δεν βαφτίζετε πια τα παιδιά σας Γιάννη, Γιώργο, Πέτρο, Παύλο, αλλά Λεωνίδα, Θεμιστοκλή και Αριστίδη. Σίγουρα κάτι ετοιμάζετε. Ωραία. Προφανώς και η επιλογή ορισμένων ονομάτων μέσα σε αρχαιελληνικό πλαίσιο με ένα μανδύα μας βοηθά να εντάξουμε και με έναν άλλο τρόπο τα μαθηματικά κείμενα στις ευρύτερες συζητήσεις περί νεοελληνικού διαφωτισμού. Τώρα, να κλείσω λίγο αυτό και θα πάω και στο τρίτο και τελευταίο σημείο που θέλω να συζητήσουμε σήμερα. Τι βλέπουμε τώρα? Δηλαδή βλέπουμε μια μετάβαση κατά την ύστερη περίοδο όπου οι αναγνώστες των μαθηματικών κειμένων εμέσως με όλα αυτά τα μέσα που σας έχω δείξει καλούνται να κοιτάξουν πέρα από το συλλογικό τραύμα που έχουν όλοι τους για την απώλεια της Κωνσταντινούπολης, να μάθουν τα επιτεύγματα των προγόνων τους, ωραία, και να αισθανθούν περηφάνεια για να συνειδητοποιήσουν τις πραγματικές δυνατότητές τους. Αυτά, ξαναλέω, δεν είναι... Συγγνώμη, κάτι έγινε εδώ. Καλά, θα το βγάλω το χεράκι μετά. Ξαναλέω ότι αυτά είναι η αντίληψη, ο τρόπος που έχουμε εμείς να μελετήσουμε μας δείχνει την αντίληψη των συγγραφέων και όχι του κοινού. Δηλαδή, τίποτε από αυτά που λέω μπορεί να μην αφορούν το κοινό, έχουμε άλλα μέσα να τα εξετάσουμε, είναι οι φωνές των συγγραφέων. Τώρα, θα πάω στην τρίτη ενότητα, η οποία είναι πιο οπτική. Επιστρέφουμε στο επίγραμμα του Κοσμάτου Μπαλάνου το 1798 και διαβάζουμε το δεύτερο που λέει: «Η Ελλάδα, εσύ που είσαι ο οίκος των μουσών». Σας είχα ζητήσει πριν, θυμίζω, να θυμάστε τον όρο μουσες. Και την ίδια χρονιά κάποιος άλλος, ο Νικηφόρος Θεοτόκης, δημοσιεύει ένα άλλο βιβλίο που λέγεται «Στοιχείων μαθηματικών εκ παλαιών και νεωτέρων», όπου η Ελλάδα παρουσιάζεται έτσι. Προσέξτε λίγο την εικόνα. Αυτή τη φορά είναι αυτή μια λιθογραφία. Τι βλέπετε στην εικόνα? Είναι ο Θεός Απόλλωνας, περιστοιχίζεται από τις 9 μούσες, αλλά αυτές δεν είναι οι συνηθισμένες μούσες. Αν προσέξετε, αυτές οι μούσες δεν έχουν στα χέρια τους τα όργανα των τεχνών τους. Έχουν επιστημονικά όργανα, αρχαία και νεότερα. Έχουν μυρογνωμόνια, γνώμονες, χάραγγες, έχουν διαβήτες, έχουν τηλεσκόπια, σύγχρονα της εποχής εργαλεία. Και την εικόνα αυτή τη συνοδεύει ένα επίγραμμα, το οποίο καταγράφει το αφηγηματικό σχήμα που είδαμε πριν και λέει:
τιμήν, έπαινον, ευχαριστίαν, προς οφείλους άπαντες των Ελλήνων απογόνοι. Ημείς γαρ μετά των παντελήν κατακλυσμών του γένους, είναι το αφηγηματικό σχήμα που σας είπα στην αρχή, και μετά ακολουθεί μια επίκληση στις μούσες, στις μαθηματικές μούσες εδώ πέρα στην εικόνα, οι οποίες πρέπει να επιστρέψουν πίσω, να ενωθούν ξανά με τον οίκο, τον πατρογονικό οίκο, σύμφωνα με τον συγγραφέα. Τώρα αυτό είναι, η αναφορά στις μούσες δεν είναι ιδιαιτερότητα κάποιου συγγραφέα. Είναι κάτι που εμφανίζεται σε πάρα πολλά κείμενα. Και να σας δώσω ένα άλλο παράδειγμα. Εδώ έχουμε μια αναφορά πάλι από ένα έργο του Κούμα, ο οποίος περιγράφει πόσο πολύ ωφελέθηκε η Ευρώπη από τις μαθηματικές γνώσεις που πήρε από την αρχαία Ελλάδα και κατά κάποιο τρόπο μας χρωστάει η Ευρώπη, έτσι το αντιλαμβάνεται ο ίδιος, και καταλήγει στο συμπέρασμα ότι η κατάσταση στη χώρα θα αλλάξει μόνο όταν ο Φίβος Απόλλωνας και οι Ελικονιάδες μούσες θα επανέλθουν στο αρχαίο τους έδαφος. Και έχουμε πάρα πολλές περιγραφές, όπως σας είπα. Ο Βενιαμίν ο Λέσβιος πάλι περιγράφει την εγκατάλειψη της Ελλάδας από τις μούσες, την τραγική κατάσταση στην οποία περιήλθε η Ελλάδα και την παρατήρηση ότι το χωράφι θα ξεκινήσει να σπέρνεται ξανά σύντομα. Τώρα, να σας δείξω μια άλλη εντυπωσιακή εικόνα. Όλα αυτά είναι κρυμμένα, ξαναλέω, σε μαθηματικά κείμενα. Εδώ είναι το 1749, εκδίδεται από το τυπογραφείο του Αντώνιου Βόρτολη στη Βενετία. Είναι η οδός μαθηματικής του Μεθόδιου Ανθρακίτη, είναι από τον μαθητή του τον Παλάνο Βασιλόπουλο και εκεί εμφανίζεται η ακόλουθη λιθογραφία. Τι βλέπετε? Βλέπετε στο κέντρο είναι ο Φοινικάς να αναγεννιέται από τις στάχτες του και προσοχή, η χρήση του Φοίνικα κατά την ύστερη περίοδο είναι πολύ συχνή. Για παράδειγμα ήταν στη σημαία την επαναστατική του Υψηλάντη. Υπάρχουν τέτοιες αναφορές. Αλλά δεν μένουμε εκεί, γιατί αυτός ο Φοίνικας έχει ιδιαιτερότητες, γιατί αν προσέξετε υπάρχουν διάσπαρτα μαθηματικά σύμβολα δεξιά και αριστερά. Πάλι βλέπουμε διαβήτη, γνώμονα, έχουμε αστρολάβο, έχουμε ανοιχτά βιβλία και πάνω στο πάνω μέρος εμφανίζεται επιγραφή μετά το πεπρωμένον ανίστημη, δηλαδή μετά το πεπρωμένο είναι ο θάνατος, θα αναγεννηθώ μετά το θάνατο και θα είμαι ισχυρότερη εκ του ολισθήματος. Βλέπετε το συμβολισμός πάλι είναι τεράστιος. Όπως και στην περίπτωση των μουσών που θα φύγουν και θα ξανάρθουν, έτσι και εδώ η ιδέα της αναγέννησης, δηλαδή ότι υπάρχει μια καταστροφή, μια θλίψη και με η φυγή, το κάψιμο εδώ πέρα, μετά θα υπάρχει μια περίοδος Ανάστασης. Και τώρα η ελπίδα και η προσμονή για καλύτερες μέρες δεν μεταφέρεται μόνο σε συμβολικό επίπεδο. Δηλαδή πέρα από το συμβολικό έχουμε και γραπτό, το λένε ρητά. Για παράδειγμα, ο Αθανάσιος Ψαλίδας ισχυρίζεται ότι η αιτία της πτώσης της Ελλάδας είναι η άγνοια, η οποία άγνοια την οδήγησε στη συσκότηση και εν τέλει στη διχόνοια, και ότι αυτός ο ζυγός μπορεί να αποτιναχθεί μόνο μέσα από τη γνώση των μαθηματικών. Την ίδια στιγμή έχουμε τον Ιωνά Ασπαρμιώτη να προβλέπει ότι στο τέλος ο ήλιος θα φανεί, λέει, και θα επιστρέψουν οι μούσες, να πάλι μούσες, και θα καθαρίσει ο βόρφορος. Και τέλος υπάρχει και μια χαρακτηριστική φράση η οποία λέει αν αφαιρέσει τα μαθηματικά από αφαίρεσον, λέει, τα μαθηματικά από της γης και θέλεις να δεις τον άνθρωπο ερπίζοντα επί της γης. Τώρα, για να κλείσουμε σιγά σιγά, ελπίζω να μην σας έχω κουράσει, παρατηρούμε στα κείμενα της ύστερης περίοδου μια επαναλαμβανόμενη οριακά αιμονική σε κάποιες στιγμές. Είναι τόσες πολλές οι αναφορές, σας παρουσίασα μόνο λίγες, που στο τέλος αναρωτιέται και κανείς έμεινε χώρος για να συζητήσουμε και μαθηματικά μετά από όλα αυτά τα μη μαθηματικά μέρη. Έχουμε μια επαναλαμβανόμενη αφήγηση σύμφωνα με την οποία οι μαθηματικές επιστήμες εγκαταλείπουν την Ελλάδα μετά την υποδήλωση, μετά θα εγκατασταθούν στην Εσπερία και κάποια στιγμή επιστρέφουν. Είναι αυτό αναφορικό, αυτό επιστρέφουν δια των ιδίων των μαθηματικών έργων που εκδίδονται στην ύστερη περίοδο. Και αυτό μας δίνει και μια εξήγηση του λόγου έκδοσης αυτών των βιβλίων. Για να σκιαγραφίσω τώρα, ολοκληρώνοντας, τι είδαμε και τι πήραμε από αυτή την έρευνα, μέρος της οποίας γνωρίσατε εσείς σήμερα. Ανακεφαλαιώνω.
κατά την περίοδο της Οθωμανικής διοίκησης στις ελληνόφωνες περιοχές κυκλοφορούν πάνω κάτω 40 μαθηματικά βιβλία. Κυκλοφορούν και άλλα 40 βιβλία. Αυτά τώρα τα βιβλία, το περιεχόμενο αυτών των βιβλίων είναι αρκετό για να απορρίψει την άποψη ότι ο μαθηματικός λόγος είναι μόνο μαθηματικός. Τα μη μαθηματικά μέρη που είδαμε, τα μέσα, τα εργαλεία που χρησιμοποιούν οι συγγραφείς, δίνουν ότι έχουν και κάποιες άλλες ατζέντες. Θέλουν να πούν και κάτι για τη συλλογική τους ταυτότητα. Δεν μπαίνω στη συζήτηση αν έχουν δίκιο ή άδικο. Καταγράφω τον τρόπο με τον οποίο ήδη περιγράφουν τη συλλογική τους ταυτότητα. Τώρα, τι βλέπουμε? Υπάρχει ένα θεμελιώδες αφηγηματικό σχήμα. Το αφηγηματικό σχήμα παρουσιάζεται διαφορετικό κατά την υστερή περίοδο. Το εντυπωσιακό στοιχείο είναι ότι δεν φαίνεται να έρχεται σε σύγκρουση με το παλαιότερο. Δεν τους προβληματίζει όταν βάζουν την φράση «το γένος των Ρωμιών» και «το γένος των Ελλήνων» στην ίδια πρόταση. Ήδη αισθάνονται ότι απλώς συμπληρώνουν το σχήμα. Προφανώς η εικόνα είναι πιο σύνθετη, αλλά ήδη δημιουργούν αυτή τη γραμμή συνέχειας και κοινής ταυτότητας μέσα από τα κείμενά τους. Και είδαμε επίσης να εμφανίζεται αυτή η ορολογία και να εκδηλώνεται και με πολλούς τρόπους, ακόμη και με εικόνες και με επιγράμματα και με ποίηματα. Τώρα, αυτή είναι μεγάλη εικόνα, αλλά όλες οι μεγάλες εικόνες έχουν προβλήματα. Η αφήγηση αυτή μεγάλη κληρονομεί τα προβλήματα που έχουν οι μεγάλες αφηγήσεις, δηλαδή, εάν κάποιος πάει προσεκτικά και δούμε, γιατί έχουμε κάνει τέτοιες συζητήσεις πάρα πολλές, σε κάθε συγγραφέα, τον λόγο, το συγκεκριμένο, την αφιέρωση, σε ποιο ηγεμόνα κάνει, πώς είναι η λίστα των συνδρομητών, για ποιο λόγο είναι οργανωμένη έτσι, από πού παίρνει το σχήμα για να το μεταφέρει σε ένα άλλο βιβλίο και όλα αυτά, η εικόνα είναι πιο σύνθετη. Άρα, τι είδαμε σήμερα? Δεν είδαμε μια πλήρη χαρτογράφηση των μη μαθηματικών μερών, κρατήσαμε έναν απλό βασικό πυρήνα. Και ποιο είναι το αίτημα που θεωρώ ότι λόγω των κειμενικών ευρημάτων κάπως πρέπει να είναι πλέον κεκτημένο της επιστημονικής μας κοινότητας? Ότι είναι ένα αίτημα, ότι αγαπητοί συνάδελφοι οι οποίοι ασχολείστε με τον ελληνικό διαφωτισμό και έχετε μελετήσει και έχετε προσπαθήσει να συζητήσετε, να τσακωθείτε, να τα βρείτε μεταξύ σας για θέματα εθνικής ταυτότητας και όλα αυτά τα θέματα τα μεγάλα, πλέον στις συζητήσεις σας μπορείτε να συμπεριλαμβάνετε και τα μαθηματικά έργα, δεν είναι και λίγα άλλωστε, και έχουν πάρα πολλές πληροφορίες οι οποίες μπορεί να σας βοηθήσουν να εμπλουτίσετε τις αφηγήσεις σας. Αυτό είναι το ένα στοιχείο. Και το δεύτερο που είδαμε σε αυτή την έρευνα είναι ότι τα πρώιμα κείμενα, και λόγω του αριθμού και της ποιότητας και του περιεχομένου και όλων των μη μαθηματικών μερών, παρουσιάζουν σημαντικές διαφορές σε σχέση με τα κείμενα της ύστερης περίοδου. Και άρα κάτι γίνεται εκεί. Και αυτό είναι ένα μεγάλο ζητούμενο για το μέλλον. Άρα, ανακεφαλαιώνω, υπό το πρίσμα αυτών των δύο βασικών συμπερασμάτων, υπάρχει ανάγκη τα μαθηματικά κείμενα που δημοσιεύτηκαν κατά την Οθωμανική περίοδο να λάβουν τη θέση που τους αναλογεί στις ευρύτερες συζητήσεις περί νεοελληνικού διαφωτισμού και να αξιολογηθούν από τους ιστορικούς ως αναπόσπαστο μέρος της λόγιας παράδοσης. Να θυμίσω ότι τα τελευταία χρόνια έχει γίνει δουλειά προς αυτή την κατεύθυνση για τη φυσική, για τη φυσική φιλοσοφία, για τη σχέση θρησκείας επιστήμης. Αξιόλογοι συνάδελφοι έχουν γράψει. Προς το παρόν τα μαθηματικά μένουν στην απέξω. Ευελπιστώ ότι αυτή η κατάσταση στο μέλλον θα αλλάξει. Έχω χρονομετρήσει 45 λεπτά, νομίζω είμαι πιστός στην ώρα μου. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε.